Οι τράπουλες έχουν κατηγορηθεί για πολλά δεινά των ανθρώπων. Όμως, όσο παράξενο και αν ακούγεται, η τράπουλα έχει σώσει και πολλές ζωές. Το 1943, η US Playing Card Company άρχισε μια μυστική αποστολή με την Αμερικάνικη κυβέρνηση. Τύπωσε μικρούς χάρτες σε κλίμακα 1/100.000, υποδεικνύοντας τρόπους απόδρασης στην εσωτερική επίστρωση της κάθε κάρτας. Αυτές οι τράπουλες στάλθηκαν μαζί με ιατρικά δέματα σαν δωρεά στις γερμανικές φυλακές. Οι Αμερικανοί κρατούμενοι μπορούσαν να μουσκέψουν τα τραπουλόχαρτα έως ότου να διαλυθεί η κόλλα και να αποκαλυφθεί ο χάρτης με διαδρομές για την επιτυχή απόδραση των φυλακισμένων. Η συγκεκριμένη τράπουλα θεωρείται πολύ σπάνια και βρίσκεται μόνο σε χέρια συλλεκτών. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα πράγματα για την τράπουλα, μην ξεχάσετε να πατήσετε subscribe.